Ο ηχοεντοπισμός ή αλλιώς το σόναρ χρησιμοποιήθηκε από τους ανθρώπους κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, αλλά εξελίχθηκε από τις οδοντωτές φάλαινες και τα δελφίνια κατά τη διάρκεια εκατομμυρίων ετών. Τα δελφίνια εκπέμπουν υπερηχητικούς παλμούς που αντανακλούν στα αντικείμενα και επιστρέφουν, ώστε τα δελφίνια να δημιουργήσουν τις ηχητικές εικόνες του περιβάλλοντός τους. Τα ηχοβολιστικά σήματα δημιουργούνται στο ειρηνικό σύστημα. Τα ηχοβολιστικά κύματα εξέρχονται από μια κοιλότητα στο μέτωπο του δελφινιού που είναι γεμάτη με λάδι. Όταν ο ήχος χτυπάει σε ένα αντικείμενο, η αντίχηση επιστρέφει πίσω στο σαγόνι του δελφινιού. Ο ήχος λαμβάνεται μάλλον από το σαγόνι του, μια πιο ευαίσθητη περιοχή, μια κοιλότητα γεμάτη με λίπος στο κόκαλο της κάτω σιαγώνας. Το λίπος έχει την ίδια πυκνότητα με το θαλάσσιο νερό και αυτό βοηθάει στη μεταφορά των ηχητικών. Ολόκληρος ο εγκέφαλός τους λαμβάνει και στέλνει σήματα. Το δελφίνι αναπαράγει ήχους κοντά στο φυσιτήρα του. Έπειτα ο ήχος περνάει μια κοιλότητα γεμάτη λίπος στο μέτωπό τους που λέγεται πεπόνι και μεταδίδεται το ηχητικό κύμα. Ο ήχος μεταδίδεται σαν μια σειρά παλμών. Η ήχο που δημιουργείται αντανακλά στο πίσω μέρος του κεφαλιού τους και μέσα από το σαγόνι του δελφινιού φτάνει στα αυτιά. Λειτουργικό όσο και η όραση, ίσως και καλύτερο. Εξετάζοντας το σόναρ του δελφινιού, για να το βάλουμε σε μια προοπτική, ας πούμε το δελφίνι bottlenose μπορεί να δει κάτι που έχει μέγεθος ενός πορτοκαλιού από 80 μέτρα. Αυτό ισοδυναμεί με τον ήχο που θα λάμβανε από ένα αρκετά μεγάλο ψάρι, το οποίο είναι κρυμμένο. Άρα λοιπόν έχουμε μια πάρα πολύ καλή εικόνα για το πώς ψαρεύουν σε τέτοια νερά. Τότε ακριβώς είναι που ανακαλύπτουμε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα, όπως όταν το δελφίνι ψάχνει στην άμμο, αυτό σημαίνει ότι έχει αισθανθεί την παρουσία ενός ψαριού. Η ηχό από τις συχνότητες που μεταδίδουν κανονικά θα έπρεπε να αντανακλά στην άμμο. Είναι ικανά να πάρουν σήμα ακόμα και κάτω από την άμμο και μερικές φορές φτάνουν στο σημείο να σκάψουν για να βρουν αυτό που ψάχνουν. Αν το σόναρ των δελφινιών σας φαίνεται πολύ εξελιγμένο, σκεφτείτε ότι τα ζώα αυτά έχουν τη δυνατότητα εδώ και 20 εκατομμύρια χρόνια και είχαν πολύ χρόνο για να την εξελίξουν. Το ενεργό σόναρ δεν τους χρειάζεται για να κινηθούν. Έχουν ένα εξαιρετικό παθητικό σόναρ. Μπορούν να ακούσουν ακόμα και τον ήχο των κυμάτων στην ακτή και με αυτόν τον τρόπο βρίσκουν τον προορισμό του ταξιδιού τους. Μπορούν να ακούσουν ακόμα και τον ήχο ενός πλοίου σε κάποιο λιμάνι. Ακούνε τις αλυσίδες που χτυπάνε, για παράδειγμα. Έτσι λοιπόν, έχουν τη δυνατότητα να ακούνε χωρίς να ξοδεύουν ενέργεια. Τους είναι πολύ εύκολο να ταξιδέψουν στο απόλυτο σκοτάδι και να κολυμπήσουν γρήγορα χωρίς να ανησυχούν για τα εμπόδια. Χρησιμοποιούν το ενεργό σόναρ μόνο όταν το χρειάζονται. Αυτό συμβαίνει όταν ψάχνουν για φαγητό. Πρέπει να αναγνωρίσουν τη λία τους για να τη σημαδέψουν και να οδηγήσουν το στόμα τους στο ψάρι. Με μια έννοια μεταδίδουν και λαμβάνουν ηχητικά σήματα για να μπορέσουν να φτάσουν στο φαγητό τους. Ό,τι κάνουμε κι εμείς δηλαδή όταν απλώνουμε το χέρι μας στο τραπέζι για να πάρουμε το φαγητό. Αν και για αυτά χρειάζεται πολύ περισσότερη ενέργεια. Η μόνη περίπτωση που θα ακούσουμε το ηχητικό σήμα ενός δελφινιού στη θάλασσα είναι όταν πεινάει. Το πιο ενδιαφέρον όσον αφορά τα δόντια τους είναι το κενό διάστημα που υπάρχει μεταξύ των δοντιών. Είναι ακριβώς ίδιο σε όλη τη σιαγώνα. Τώρα βέβαια αυτό φαίνεται λίγο παράξενο, αλλά ταυτόχρονα είναι και λογικό. Επειδή αυτό είναι ένα μήκος κύματος το οποίο βρίσκεται στην υψηλότερη συχνότητα που μπορούν αυτά τα ζώα να λειτουργήσουν. Γεννιέται λοιπόν το ερώτημα αν παίζουν κάποιο ρόλο τα δόντια στη λήψη σήματος. Ο Ντέιβ πιστεύει ότι τα δόντια λειτουργούν όπως μια κεραία τηλεόρασης. Αλλά για να είναι σε θέση να λειτουργήσουν σαν δέκτης, θα πρέπει να αντισταθμίζονται χωρίς να μπλέκονται. Αυτό ακριβώς κάνουν τα δελφίνια. Η μια σειρά δοντιών διαχωρίζεται με το μισό κενό διάστημα από την άλλη. Αυτό σημαίνει ότι η ηχό φτάνει στη μια πλευρά πιο σύντομα και ο εγκέφαλος του δελφινιού μπορεί αμέσως να υπολογίσει μια ακριβή θέση. Η ηχοτοποθέτηση μοιάζει λιγότερο με την όραση και περισσότερο με την αφή.